Καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου. Σήμερα φτιάχνω πεντανόστιμες και πολύ ελαφριές μελιτζάνες ιμάμ, εύκολα, χωρίς καθόλου τηγάνισμα. Είναι ένα από τα εύκολα φαγητά που φτιάχνω πάρα πολύ συχνά το καλοκαίρι, γιατί με διευκολύνει πολύ να φτιάχνω τις μελιτζάνες και τη σάλτσα από την προηγούμενη ή τις προηγούμενες ημέρες και να ολοκληρώνω το φαγητό την επόμενη. Αφαιρώντας δε τη φέτα, είναι ένα υπέροχο, νηστίσιμο και vegan πιάτο. Γράψτε μου σε σχόλια από ποια περιοχή παρακολουθείτε, κάντε εγγραφή, like και κοινοποίηση. Τα υλικά θα τα βρείτε και στο καρφιτσωμένο σχόλιο και στην περιγραφή του βίντεο. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που παρακολουθείτε το κανάλι μου και αν είσαστε εδώ πρώτη φορά, κάντε και εσείς την εγγραφή σας. Παρόμοιες συνταγές μπορείτε να βρείτε στα playlist του καναλιού, όπου έχω ανεβάσει όλα τα βίντεο ανακατηγορία για εύκολη αναζήτηση.
μελιτζάνες ψήστηκαν τέλεια και όλο το σπίτι μου σχοβολάει. Από πάνω έχουν μια φανταστική τραγανή κρούστα από τη φρυγανιά, η φέτα ξεροψήθηκε και μέσα είναι ζουμερές και πεντάγλικες. Η σάλτσα δένει τέλεια με τις μελιτζάνες και η αλμυρή φέτα δίνει τον τόνο σε όλο το φαγητό. Ένα πιάτο σκέτο μέλι. Την επόμενη μέρα οι μελιτζάνες είναι ακόμα πιο νόστιμες και πιο δεμένες, όπως γίνεται με όλα τα λαδερά, οπότε φτιάχνω πάντα μεγάλο ταψί για να φάμε σίγουρα 2-3 φορές. Γράψτε μου στο σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή, κάντε like, share και εγγραφή στο κανάλι. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία!